Συνήθως, πριν από κάθε συνέντευξη, σκέφτομαι τι θα μπορούσα να συζητήσω με τον συνομιλητή. Στη σημερινή περίπτωση όμως ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα, γιατί είναι αρκετά αυτά που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε με την Ελένη Κούβαρη, τη σημερινή συνομιλήτρια, γιατί η Ελένη είναι μια ιδιαίτερα δραστήρια γυναίκα και πολλά αυτά που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Αλλά μάλλον έπρεπε να επιλέξω τι θα πρωτοπούμε, γιατί έχεις πλούσια δράση και στα του Πειραιά και στα της Μάνης. Καλώς ήρθες στο Τσέγκα News, αν και δεν βρισκόμαστε στους χώρους του site, αλλά στο Δημοτικό Συμβούλιο Πειραιά. Είναι οικείος χώρος για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Μαρία Τσέγκα για την πρόσκληση. Είναι τιμή μου. Πραγματικά είναι ένας άνθρωπος που εγώ νιώθω πολύ ζεστά μαζί του και πολύ άνετα να συζητήσω το οτιδήποτε. Μαρία, μου σε ευχαριστώ. Και είναι οικείος ο χώρος λοιπόν εδώ, γιατί είσαι νη Δημοτικός Σύμβουλος. Ναι. Το 2010 για και μάλιστα σε αυτή την καρέκλα έχω προεδρεύσει 3 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί είμαι και αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Ακριβώς. Για πρώτη φορά υποψήφια το 2010 και ήσουν μάλιστα και πρώτη σε σταυρούς στην εκλογική σου περιφέρεια. Ναι. Γιατί ήταν διαμερίσματα με διαμερίσματα την προηγούμενη φορά, τώρα είναι ενιαίο το ψηφοδέλτιο. Και δεύτερη σε σταυρούς στο γενικό. Και τώρα διαμέρισμα με πρώτη σε σταυρούς. Καθότι μανιάτισα, άρα στα μανιάτικα. Τώρα υποψήφια όμως με έναν άλλο συνδυασμό, αν δεν κάνω λάθος, ο συνδυασμός από ό,τι ξέρουμε μάλλον του κύριου Μίχα, που ήσουν την πρώτη φορά δεν υφίσταται πλέον, και τώρα σε βλέπουμε σε έναν άλλο συνδυασμό, αυτό του κύριου Μιχαλολιάκου, σε ένα και άλλο πολιτικό χώρο. Πώς έγινε αυτό το πάντρεμα? Καταρχάς, θεωρώ ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν υπάρχουν τοποθετήσεις πολιτικές. Άλλωστε, στην εποχή μας και οι ιδεολογίες από πλευράς κομμάτων έχουν ξεφτύσει ανεπιστρεπτή. Δηλαδή, αυτό όλο το πολλωμένο κλίμα που υπήρχε, κακώς υπήρχε. Και κακώς υπήρχε και στους Δήμους αυτή η διαφοροποίηση κομματική. Σήμερα δεν υπάρχει. Η επιλογή του υποψηφίου δημάρχου είναι επιλογή δημάρχου. Ουσιαστικά, εγώ μέσα από τα έδρανα του Δημοτικού Συμβουλίου παρακολούθησα το έργο και την προσωπικότητα του Βασίλη Μιχαλολιάκου. Θεωρώ ότι είναι ένας πολύ επιτυχημένος δήμαρχος. Με τα μέσα που διαθέτει αυτή τη στιγμή ο Δήμος κατάφερε να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Εγώ τον παρακολουθούσα, έβλεπα ότι εργάζεται ανελιπώς, με πάθος για το Δήμο. Πραγματικά, αυτό που λέει, και το λέει συχνά, ότι έχω πάθος για τον Πειραιά, είναι αλήθεια. Δηλαδή, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν από τις 7 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα στο Δήμο. Χειριζόταν ο ίδιος προσωπικά όλα τα θέματα. Γνώριζε και την παραμικρή λεπτομέρεια για την κάθε γειτονιά του Πειραιά. Λοιπόν, κατά την άποψή μου, ένα τέτοιο δήμαρχο χρειαζόμαστε. Τον υποστηρίζω με γνώση του πράγματος. Επίσης, θέλω να πω κάτι άλλο. Θεωρώ ότι ειδικά στους μεγάλους δήμους, η επιλογή προσώπων ή η κομματική, πώς να το πω, κατεύθυνση που δινόταν ως προς τους υποψηφίους δημάρχους ήταν όλα αυτά τα χρόνια ζημιά για τους δήμους αυτούς. Δηλαδή, ο Πειραιάς έχει καταστραφεί από αυτή την νοοτροπία. Πρέπει να ξεφύγουμε. Πρέπει να πάμε αλλού. Να δούμε ότι θέλουμε πρόσωπα. Πρόσωπα στο Δημοτικό Συμβούλιο, άτομα με προσόντα, δραστήρια, και το πρόσωπο του Δημάρχου να είναι ο Δήμαρχος της πόλης. Να μην είναι ούτε ο κομματάρχης του κάθε κόμματος, ούτε ο Δήμος είναι το εφαλτήριο για άλλου τύπου πολιτικές. Ο Δήμος είναι ένα χωνευτήρι που θέλει μέλισσες που εργάζονται. Αυτό. Και η Δημοτική Σύμβουλη πρέπει να είναι έτσι, και ο Δήμαρχος πρέπει να είναι έτσι, και ο Βασίλης Μιχαλολιάκος αυτά τα χρόνια, κατά την άποψή μου, το απέδειξε και με μεγάλη θέρμη τον υποστηρίζω. Είμαι μαζί του και θεωρώ ότι θα κάνει πολλά περισσότερα πράγματα την επόμενη πενταετία. Αν εκλεγεί δήμαρχος, που είμαι σίγουρη ότι θα εκλεγεί δήμαρχος, ο Δήμος θα είναι τυχερός που τον έχει. Χήμαρος. Όλες οι απαντήσεις πριν γίνουν οι ερωτήσεις. Άρα συνειδητή η απόλυτη επιλογή υποστήριξη του Βασίλη Μιχαλολιάκου, και όχι γιατί ενδεχομένως αφού δεν υφίσταται ο προηγούμενος συνδυασμός. Και με απόλυτο όχι σε κάθε άλλη πρόταση που δέχτηκα προεκλογικά. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, αν ενδεχομένως δεν υπήρχε κάποια στέγη και γι' αυτό αναζητήσατε κάπου να ενταχθείτε. Θεωρείτε ότι όχι, αλλά γνωρίζουμε κιόλας δημοσιογραφικά ότι υπήρχαν και άλλες προτάσεις και μας απαντήσατε ότι ήταν απόλυτο το όχι. Πώς σχολιάζετε ενδεχομένως,
εάν θέλετε να σχολιάσετε, συναδέλφους σας συμβούλους, που ενώ υφίσταται ακόμα ο συνδυασμός στον οποίο μεθαίνουν κάποιοι υποστήριζαν 3,5 χρόνια λίγο πριν τις εκλογές, μεταπήδησαν σε άλλο συνδυασμό. Κοιτάξτε. Για την περίπτωσή σας είναι διαφορετική, είπαμε. Δεν υφίσταται ο συνδυασμός πλέον και επιλέγετε και απόλυτα συνειδητά το πρόσωπο. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα. Είναι πολύ άσχημο ένας άνθρωπος τη μία εβδομάδα να λέει το ένα πράγμα, σε ανθρώπινο επίπεδο εγώ το εξετάζω, και την επόμενη ακριβώς εβδομάδα να λέει το ακριβώς αντίθετο. Είναι ασυνεπής των λόγων του. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, κατά την άποψή μου, δεν μπορεί να υπηρετήσει κανένα άλλο συμφέρον παρά μόνο μια κάποια προσωπική επιδίωξη δική του και ίσως το κυνήγει κάποιας καρέκλας. Δηλαδή, εγώ έτσι το εκλαμβάνω και έτσι το αξιολογώ. Δεν τρέφω καμία υπόλοιψη και το λέω με βαθιά γνώση το ότι ο λόγος μου αυτός μπορεί να είναι και κάπως καυστικός. Δεν με απασχολεί. Θεωρώ ότι πρόσωπα που δεν έχουν συνέπεια λόγου και έργων δεν είναι κατάλληλα να υπηρετήσουν το κοινό καλό. Δηλαδή δεν μπορεί εγώ να βλέπω ότι το ρεύμα πηγαίνει προς κάπου και ξαφνικά, ακολουθώντας μία επιδίωξη του να πιάσω οπωσδήποτε την καρέκλα που είχα και να μην χάσω τη θεσούλα μου, επιλέγω με μόνο κριτήριο την προσωπική μου ευδοκίμηση και τίποτα άλλο. Έτσι. Υπήρχαν, θεωρείτε, πρόσωπα στο Συμβούλιο. Πολλά και απογοητεύτηκα γιατί είχα και προσωπική γνώση σχέση με ανθρώπους. Είχα άλλη εκτίμηση στο πρόσωπό τους, την οποία αυτή τη στιγμή την έχω χάσει. Θεωρώ και οι πειραιώτες την έχουν χάσει. Κανείς από αυτούς που λέει άλλα την μια εβδομάδα, προσέξτε που σας λέω, και άλλα την επόμενη ακριβώς εβδομάδα, δεν έχει το κύρος που θα έπρεπε να έχει. Πώς σχολιάζεται, αν και καταλάβαμε ήδη, αλλά να σχολιάσουμε κάποια πρόσωπα, πώς σχολιάζεται πρώτα απ' όλα τον κύριο Βασίλη Κουπαρολιάδη. Τη γενικότερη δράση του, αν και καταλάβαμε ότι... Το δήμαρχο τον θαυμάζω, είναι μανιάτης πατριώτης μου, είναι από τους καλούς μανιάτες, είναι εργάτης για την κοινωνία. Λίγοι, πολύ λίγοι. Ως δήμαρχος είναι επιτυχημένος, το έργο του το αποδεικνύει, δεν το λέω εγώ, το λέει όλος ο Πειραιάς. Είναι γενικότερα αποδεκτός, εγώ μιλάω με τον κόσμο, ο κόσμος είναι ευχαριστημένος από τον δήμαρχο. Έχει καταφέρει να ξεχαστεί ή να την αφήσουν στην άκρη την κομματική ταυτότητά του? Νομίζω πως έχει κάνει ο ίδιος την υπέρβαση. Παρατήθηκε από ο κόσμος το έχει ξεχάσει στην πράξη, πιστεύετε? Θεωρώ ότι μια κομματική ταυτότητα τον ακολουθεί, γιατί υπήρξε ενεργός τέλεχος του κόμματός του και είναι λογικό. Από εκεί και πέρα όμως έχει αποδείξει ότι είναι δήμαρχος. Το κόμμα του είναι ο Πειραιάς. Το κόμμα του είναι ο Πειραιάς απολύτως, το έχουν δείξει τα έργα του. Τον άλλο υποψήφιο επίσης για δήμαρχο, τον κύριο Δρίτσα, πώς τον σχολιάζετε? Αξιοπρεπής κύριος ο κύριος Δρίτσας, αλλά δεν νομίζω ότι ενδιαφέρεται να γίνει δήμαρχος. Δηλαδή, έτσι θα είναι αρκετή. Εμένα δεν μου έγινε καμία πρόταση από την πλευρά του κύριου Δρίτσα. Θα μπορούσε να μου κάνει πρόταση ο κύριος Δρίτσας. Δηλαδή, αν ήθελε να πάρει τις ψήφους που θα του εξασφάλιζαν, θα έκανε πρόταση σε μένα, σε 5 άλλους 10 που υποτίθεται ότι θα του έφερναν ψήφους στο ψηφοδέλτιό του. Έχει μείνει εκεί με το στενό κομματικό πυρήνα του ΣΥΡΙΖΑ, κάποιους ανθρώπους παλαιοκομματικούς που τους έζησαν στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν θα ήθελα να είμαι συνυποψήφια, ούτε να συνδιαχειριστώ πράγματα στο Δήμο μαζί τους. Δηλαδή, απλά για να κατέβει το ψηφοδέλτιο. Ναι, νομίζω ότι έχει άλλες βλέψεις ο κ. Αυτό δείχνει η στάση του, εν πάση περιπτώσει, γιατί ερμηνεύεται από μένα. Μάλλον ο άνθρωπος περιμένει να γίνει πρωθυπουργός ο κ. Τσίπρας και να πάρει κάποιο υπουργείο. Δεν τον ενδιαφέρει ο Δήμος του Πειραιά. Δεν τον ενδιαφέρει η θέση του Δημάρχου του Πειραιά. Αξιοπρεπέστατος, αλλά δεν κάνει δήμαρχος. Και ο τελευταίος που ανακοίνωσε υποψηφιότητα για δήμαρχος ο κύριος Μόραλης και γενικότερα όλη αυτή την κίνηση. Γιατί... Κοιτάξτε, αυτή η κίνηση που έχει πίσω της στον Ολυμπιακό και μια οπαδοποίηση της πολιτικής, εγώ δεν τη θεωρώ σοβαρή. Γι' αυτό το λόγο και απέρριψα οποιαδήποτε πρόταση υπήρχε από την άλλη πλευρά, γιατί από αυτή την πλευρά. Γιατί θεωρώ ότι η δική μου προσωπική αξία δεν συνάδει με μπαλαδόρους ή άλλους που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Έτσι, ο Δήμος είναι κάτι άλλο. Τώρα, ο κύριος Μούγαλης δεν είναι καν πειραιώτης. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος
αν τον αφήσει τα μανιάτικα, θα θέλει GPS για να έρθει στην πλατεία. Δεν ξέρω. Συγγνώμη που το λέω, αλλά δεν νομίζω ότι είναι κατάλληλος αυτός ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τον Πειραιά να διοικήσει τα της πόλης. Ο Δήμαρχος, ξέρετε, πρέπει να ξέρει και την κάθε γωνιά και το πεζοδρόμιο, τη γειτονιά, τους δρόμους, τις πλατείες, τον κόσμο. Πώς θα είσαι δήμαρχος αν δεν ξέρεις? Ο Μιχαλολιάκος περπατάει στις γειτονιές και ξέρει τους ανθρώπους με το όνομά τους. Ξέρει ποιος είναι και τι ψηφίζει και αν θα τον ψηφίσει και πότε τον ψήφισε. Ή, εν πάση περιπτώσει, τις ανάγκες του καθενός πρέπει ο δήμαρχος να τις γνωρίζει. Τις ανάγκες των ανθρώπων και τις ανάγκες της πόλης. Αν λοιπόν ο κύριος Μόραλης δεν γνωρίζει τον Πειραιά, όπως λέτε, και δεν γνωρίζει τις ανάγκες του, για ποιο λόγο εξέφρασε, πιστεύετε, την επιθυμία? Μπορεί να αγαπά τον Πειραιά, δεν ξέρω, δηλαδή δεν θέλω να αξιολογήσω αρνητικά τον οποιοδήποτε. Πάντως, αυτή τη στιγμή η πόλη του Πειραιά έχει δήμαρχο, καλό δήμαρχο. Έχουμε ζήσει τους αθλητές της πολιτικής στην πολιτική διαδρομή του κ. Φασούλα σε αυτό εδώ στο δημαρχιακό θόκο. Έχουμε δει εγώ στη γειτονιά μου στα Μανιάτικα τα ποντίκια να τρέχουν στους δρόμους όταν ο Φασούλας ήταν δήμαρχος και θεωρώ ότι πειραματισμοί τέτοιοι δεν χρειάζονται στον Πειραιά. Έχουμε έναν καλό δήμαρχο που δουλεύει, έχουμε μια πόλη καθαρή, αρκετά νοικοκυρεμένη. Μπορεί να κάνει πολλά πράγματα ακόμη ο δήμαρχος, έχει θέσει τις βάσεις, έχει τη γνώση και τη θέληση να τις υλοποιήσει. Ας του δώσουμε το περιθώριο να συνεχίσει, να ολοκληρώσει το έργο του. Είμαι διστακτική. Δεν θέλω να ρισκάρω για την πόλη του Πειραιά. Δεν έχει περιθώρια ο Πειραιάς. Ο Πειραιάς είναι μια πολύ εγκαταλελειμμένη πόλη και από την πολιτεία και από τις δημοτικές αρχές που πέρασαν από το Δημαρχείο. Είπατε νωρίτερα ότι μιλάει με πάθος για τον Πειραιά ο κ. Μιχαλολιάκος, αλλά διακρίνω ότι και εσείς μιλάτε με το ίδιο πάθος, ίσως γιατί και ο μπαμπάς σας ασχολείται με την τοπική αυτοδιοίκηση και η αγάπη του για τον Πειραιά ήταν ξεκάθαρη, οπότε ακολουθείτε ίσως τα ίδια χνάρια. Είμαι γέννημα θρέμα πειραιώτισσα. Ο μπαμπάς μου εκλεγόταν δημοτικός σύμβουλος και έχει χρηματίσει και αντιδήμαρχος πολλά χρόνια. 28 χρόνια είναι η διαδρομή του πατέρα μου στο Δήμο του Πειραιά, είναι 28 χρόνια. Εγώ μεγάλωσα με τα δημοτικά. Γνώριζα δηλαδή τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου, τι γινόταν σε αυτή την αίθουσα. Όσο ζω. Από μικρή κάνω εκλογές με τον μπαμπά μου. Γνωρίζω το έργο του κάθε δημάρχου. Ό,τι συνέβαινε στο Δήμο, στις υπηρεσίες. Ξέρω τους προϊσταμένους, τους υπαλλήλους, με τα ονόματά τους. Στο γραφείο του πατέρα μου τους έψηνα καφέδες. Έχω άλλη σχέση με το... Και είστε ένα πρόσωπο που μπορείτε να αντιληφθείτε συμπεριφορές και προθέσεις. Δεν μπορείτε να μείνετε στο φαίνεστε, μπορείτε να καταλάβετε και τι κρύβεται από πίσω πολλές φορές. Έχω τη γνώση πολλών πραγμάτων και την εμπειρία, αν θέλετε. Και όπως είπατε, γεννηθήκατε στον Πειραιά, σχολείο στον Πειραιά. Ναι, τέλειωσα το τρίτο λύκειο. Όταν και το γυμνάσιο του Αυγέρη. Το γυμνάσιο του Αυγέρη, όσοι το θυμούνται, είναι το γυμνάσιο που πήγε και ο πατέρας. Τα τελευταία χρόνια λειτουργίας αυτού του σχολείου πήγα εγώ γυμνάσιο. Είναι ένα γυμνάσιο που κάναμε μάθημα στο υπόγειο και πολλές φορές όταν έβρεχε το υπόγειο πλημμύριζε και μπαίναμε. Είμαι καθηγήτρια και καταλαβαίνω και τη δουλειά του καθηγητή. Θυμάμαι καθηγητές που έμπαιναν στην τάξη και έκαναν μάθημα. Εμείς σηκώναμε τα πόδια μας και πατούσαμε πάνω στο θρανείο για να μην πατάμε τα νερά. Και οι άνθρωποι αυτοί τσαλαρωτούσαν στα νερά και γράφανε στον πίνακα με την κοιμωλία να μας κάνουν ένα μάθημα. Ένα σχολείο που στο τμήμα το δικό μου ήμασταν δύο τμήματα της θεωρητικής. Από τα παιδιά, νομίζω ήμασταν 60 παιδιά, από αυτούς περάσαμε τα χρόνια εκείνα που οι θέσεις στα πανεπιστήμια ήταν πολύ περιορισμένες, 45 παιδιά. 45 από τους συμμαθητές μου αυτή τη στιγμή είναι επιστήμονες. Εξαιρετική δουλειά λοιπόν του εκπαιδευτικού προσωπικού. Πραγματικά είχαμε καλούς δασκάλους. Και για εσάς έχει ιδιαίτερη σημασία αυτό, αφού όπως είπατε είστε καθηγήτρια και εντυπωσιακές σπουδές. Τώρα έχετε διδάξει σε πολλά γυμνάσια και λύκεια του Πειραιά, μεταξύ αυτών και στην Ιωνίδιο σχολή. Αλλά είναι πραγματικά εντυπωσιακές οι σπουδές σας και θέλω να αναφερθώ. Έχετε σπουδάσει αρχικά στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ναι. Το πρώτο μου πτυχίο είναι το πτυχίο της φιλολόγου. Και λέει το πρώτο γιατί ακούστε τη συνέχεια.
ακολούθησαν μεταπτυχιακές σπουδές στη θεωρία και πράξη της διδασκαλίας και της αξιολόγησης. Ναι. Μετά από αυτό, στη φιλοσοφική, μετά αναγορευθήκατε διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών. Μετά έκανα δεύτερο μεταπτυχιακό στην Ιατρική Σχολή Αθηνών. Με θέμα ειδική αγωγική εκπαίδευση. Δύο λοιπόν μεταπτυχιακά. Μετά διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών με θέμα της διδακτορικής διατριβής Ιστορία της Μάνης και Διδακτική της Τοπικής Ιστορίας. Και τώρα, μετά από όλα αυτά, πάλι φοιτήτρια στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, σωστά? Στο Τμήμα Διεθνών Ευρωπαϊκών Σπουδών. Αρκετά μορφωμένη, σύμφωνα... Μ' αρέσει να σπουδάζω και μ' αρέσει πολύ που είμαι ακόμα φοιτήτρια. Είναι τα ωραία χρόνια, αλλά νομίζω δεν είναι μόνο αυτό που λέμε γενικά τα φοιτητικά χρόνια, σας αρέσει και η μελέτη, η γνώση, να μαθαίνετε καινούργια πράγματα. Μ' αρέσουν οι σπουδές, ναι. Το Πανεπιστήμιο πραγματικά δίνει στον άνθρωπο εφόδια ποιοτικά. Νιώθω πολύ καλύτερος άνθρωπος γιατί έχω περάσει από τα έδρανα του Πανεπιστημίου. Είναι σπουδαίο απόκτημα ζωής, πραγματικά. Και για να συνδέσουμε τα δύο έδρανα, είναι σημαντικό και στα έδρανα του Δημοτικού Συμβουλίου ή της Βουλής να είναι άνθρωποι που έχουν περάσει αρκετά χρόνια στα έδρανα των πανεπιστημίων. Είναι χρήσιμο να έχει παρουσία των απλών καθημερινών ανθρώπων. Οι σπουδές έχουν πίσω καλλιέργεια. Είδαμε όμως ότι το μεταπτυχιακό σας, η διδακτορική μάλλον διατριβή, είναι στην ιστορία της Μάνης και διδακτική της τοπικής ιστορίας και εξηγεί σε όσους σας γνωρίζουν γιατί το πάθος σας, πώς το συνδέει μάλλον με το πάθος σας τόσο για τον τόπο καταγωγής σας στη Μάνη, αλλά και γενικότερα για την ιστορία. Και να πούμε μια περήφανη μανιάτισσα, είστε στην Ένωση των Απανταχού Μανιατών υποψήφια, ήσασταν στις τελευταίες εκλογές και μπήκατε στο Διοικητικό Συμβούλιο και είσαστε μάλιστα και Γενική Γραμματέας του Συλλόγου της Ένωσης των Απανταχού Μανιατών. Εκλέχτηκα πρώτη σε ψήφους στην Ένωση των Απανταχού Μανιατών. Πρώτη κιόλας, νομίζω, ήσασταν υποψήφια. Με ψήφισαν κυριολεκτικά όλοι οι μανιάτες, πήραν το 65% των... Όπως συνηθίζουμε να λέμε, σάρωσε η Βούλγαρη. Σάρωσε τις εκλογές αυτές. Σαρώσατε λοιπόν εκεί και έχετε μια πλούσια δράση γύρω από τον τόπο καταγωγή. Αγαπώ τη Μάνη και νομίζω με αγαπούν οι μανιάτες πολύ. Έτσι, έχετε αδελφοποιήσει τη Μάνη με αρκετές περιοχές, τόσο εντός της Ελλάδας όσο και στο εξωτερικό. Πολύ σημαντικά από αυτές τις αδελφοποιήσεις, η πρώτη αδελφοποίηση έγινε με την Ασή Γωνιά Χανίων. Αυτή ήταν μια συγκινητική αδελφοποίηση και μια σχέση μανιατών και κριτών, η οποία εξακολουθεί σήμερα, είναι πολύ ζεστή. Έχουμε αμοιβαίες επισκέψεις και στη Μάνη και στην Κρήτη. Αυτό το εγχείρημα για την Ασή Γωνιά έγινε ως εξής και με συγκινεί κάθε φορά που το θυμάμαι. Ο κύριος Γιάννης ο Φατσέας, ένας εξαίρετος άνθρωπος, ο οποίος έψαχνε να βρει την καταγωγή του στη Μάνη, ήρθε σε επαφή με τον Γιώργο τον Δημακόγιαννη, τον εκδόσιμο φίλο τη Μάνη, ένα πολύ λαμπρό μανιάτη. Λοιπόν, και είπε μέσα σε όλα τα άλλα ότι υπάρχει ένα όρος εδώ στην Κρήτη που λέγεται τα μανιάτικα κόκαλα. Έτσι το λένε οι παππούδες μας. Το όρος Αγριμοκέρατο. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ταμπέλα στο όρος αυτό στη διασταύρωση του κεντρικού δρόμου που αναφέρεται μανιάτικα κόκαλα. Πήγαμε εκεί κάτω κάποιοι άνθρωποι, πρώτη επίσκεψη στην Κρήτη. Ψάχνοντας εγώ, κάνοντας μια έρευνα ιστορική, διαπίστωσα ότι εκεί, σε αυτό το όρος Αγριμοκέρατο, κατέφυγε το εκστρατευτικό σώμα του Πετροπουλάκη, που κατέβηκε στη Μεγάλη Κρητική Επανάσταση 2 φορές, το 1869, το 1868, αλλά το 1869 που έσβησε η Επανάσταση, οι άνθρωποι αυτοί αποδεκατίστηκαν κυριολεκτικά από τις κακοχίες στο πλοίο, κατέφυγαν στα βουνά εκείνα και άφησαν τα κόκαλά τους στα βουνά. Ήταν διάσπατα το Αγριμοκέρατο, το όρος αυτό διάσπατο από μανιάτες εθελοντές που πήγαν να βοηθήσουν τους Κρήτες αδερφούς να ελευθερωθούν από τους Τούρκους. Εκεί λοιπόν, σε εκείνο το βουνό, στήσανε μνημείο πεσόντων μανιατών. Μας παραχώρησε ο πρόεδρος του Συλλόγου της Ασή Γωνιάς Χανίων, ο κύριος Κουνδουράκης, ένα κομμάτι από το μητάτο του. Εκεί είναι από τα πιο ψηλά σημεία της Ασή Γωνιάς. Έχει τα ευωπρόβατά του και ένα
σπίτι που λέγεται Μητά, το έχει στον Ελευθερική, και νομίζω και οι υπόλοιποι Βουκόλες, έτσι λένε τα σπίτια αυτά που είναι δίπλα στις τάλιες τους. Τα συμβόλαια ιδιοκτησίας του σημείου εκείνου έλεγαν περιοχή Πετρόπουλου. Ιστορικά οδήγησε στην εκστρατεία του Πετροπουλάκη, δηλαδή τεκμηριώνει ότι πράγματι είναι το εκστρατευτικό σώμα του Πετροπουλάκη που ξεκίνησε από το Γήθιο, ο Δημήτριος Πετροπουλάκης και ο γιος του Λεωνίδας Πετροπουλάκης, αρχηγοί δύο σωμάτων εθελοντών μανιατών, και κατέβηκαν στην Κρήτη να βοηθήσουν τη Μεγάλη Κρητική Επανάσταση, η οποία έσβησε τότε, δικαιώθηκε ο αγώνας των Κρητών μετά τους Βαλκανικούς. Άρα, όσοι μανιάτες πάμε στην Κρήτη, οφείλουμε την επόμενη φορά να σκεφτούμε το συγκεκριμένο σημείο. Μακάρι θα βρείτε πολύ θερμούς κριτικούς που νιώθουν ότι οι μανιάτες είναι πραγματικά αδέρφια τους. Και κάτι άλλο που κάνουμε μαζί, κυρία Τσέγκα, και δεν ξέρω αν θυμάστε, οπωσδήποτε το θυμάστε, η αδελφοποίηση με τους μανιάτες της Σαρδινίας και της Κορσικής. Με την η Ένωση Παντοπού Μανιατών και η Πανελλήνια Ένωση Γυναικών Μανιατών. Έτσι, εδώ στον Πειραιά, επισκέφθηκε τον Πειραιά αντιπροσωπεία των δύο συλλόγων, του Συλλόγου των Μανιατών της Σαρδινίας και του Συλλόγου των Μανιατών της Κορσικής. Ο Δήμαρχος και ο Δήμος του Πειραιά διοργάνωσε μια εξαίρετη εκδήλωση, αγκάλιασε τους μανιάτικους συλλόγους και αυτή την πρωτοβουλία. Οι άνθρωποι αυτοί, οι Ιταλοί και οι Γάλλοι μανιάτες, νιώθουν πραγματικά μανιάτες. Έχω ταξιδέψει 2 φορές και στη Σαρδινία και στην Κορσική. Μας φιλοξένησαν, μας έβαλαν στα σπίτια τους, έκλαιγαν οι παππούδες, μιλούσαν ελληνικά, είχαν ελληνικά ονόματα τα παιδιά τους, τα επίθετά τους είναι ελληνικά, πινακίδες, ήτυλο, μάλι. Ήταν εντυπωσιακή και η συγκίνησή τους εδώ στην εκδήλωση αδελφοποίησης που έγινε. Πραγματικά. Βλέπουμε το πάθος, λοιπόν, όχι μόνο για την Πειραιά, και για τη Μάνη, μια λέξη που σας χαρακτηρίζει, το πάθος. Πολλές οι δραστηριότητες που λέγεται. Η Μάνη είναι η πατρίδα μου. Όταν ήμουν φοιτήτρια στα Γιάννενα, μου λέγανε, επειδή η προφορά μου δεν είναι παράξενη, μου λέγανε Αθηναία. Εγώ λέω, Μανιάτσα. Και το σημαντικότερο, έτσι, ίσως η σημαντικότερη δραστηριότητα κατά με, είναι η πειρατική βραδιά που έχουμε δει να διοργανώνεται τα 2 τελευταία χρόνια, 14 Αυγούστου. Ναι, 14 Αυγούστου στο Ιερονιμένο. Μία εκδήλωση, για όσους την έχουν παρακολουθήσει, καταλαβαίνουν τι ακριβώς εννοούμε. Για τους υπόλοιπους, θα πούμε ότι είναι ένα δρόμενο που πραγματικά αξίζει κάποιος να το δει. Μια πραγματική πειρατική διαδικασία εκεί. Είναι υπερπαραγωγή και δεν οφείλεται σε μένα. Με εθελοντική συμμετοχή μανιατών, δεκάδων στο όλο δρόμο. Φέτος ο Θίασος. Τα παιδιά όλα που διοργανώσαμε μαζί την εκδήλωση αυτή ήταν 200 τον αριθμό. Σχεδόν 200. 200 άτομα λοιπόν πήραν μέρος σε αυτή την εκδήλωση. Να σας πω κάτι άλλο. Για πρώτη φορά η πειρατική βραδιά διοργανώθηκε το 2010 στο χωριό μου, στην Κοκάλα. Εκεί τη διοργάνωσα δηλαδή πρώτη φορά, στο πλαίσιο στα Τενάρια 2010. Ήταν μια σειρά εκδηλώσεων που διοργάνωσα ως υπεύθυνη πολιτιστικών του Δήμου Ανατολικής Μάνης όταν ήταν δήμαρχος ο Κυριάκος ο Μιχαλολιάκος και μου είχε ζητήσει τη βοήθειά μου. Εκεί συνέλαβα την ιδέα της αναπαράστασης ενός πραγματικού ιστορικού γεγονότος, της έλευσης του διαβόητου Τούρκου πειρατή του Χασάν Μπαμπά στη Μάνη, μετά την, και εδώ σχετίζονται οι Κρήτες, μετά την κατάληψη της Κρήτης από τους Τούρκους, οι Μανιάτες δέχτηκαν επίθεση από τον Τούρκο Χασάν Μπαμπά, τον οποίο έστειλε ο Αχμέτ Κυπρουλή, ο ναύαρχος του τουρκικού στόλου, για να εκδικηθεί τους Μανιάτες που προσέφεραν σημαντική βοήθεια στην άμυνα της Κρήτης, στους Κρητικούς και τους Ενετούς που ήταν σύμμαχοι των Μανιατών. Και οι Μανιάτες πραγματικά έδωσαν ένα σκληρό μάθημα πειρατικό σε αυτόν τον Τούρκο που θεωρούνταν το φόβητρο του Αιγαίου, αλλά τα πλοία του, 11 πλοία τσακίστηκαν στα βράχια της Μάνης και ο ίδιος κατάφερε να διαφύγει κακήν κακός και οι δικοί του όλοι αποδεκατίστηκαν. Αυτό λοιπόν το αναπαραστήσαμε πρώτη φορά το 2010 στην Κοκάλα,
στο χωριό μου και από πέρυσι και φέτος, 2013 και 2014, παραμονή της Παναγίας, με τη βοήθεια του Συλλόγου του Γερολιμένα και την αιγίδα του Υπουργείου Τουρισμού. Πρέπει να σας πω ότι η εκδήλωση αυτή βρίσκεται στο επίσημο site του ΕΟΤ, στο κομμάτι της Μάνης. Δηλαδή, όταν κάποιος έχει εκατομμύρια επισκέψεις από όλο τον κόσμο, το site του ΕΟΤ προβάλλει τουριστικά κάθε περιοχή. Στην τουριστική προβολή της Μάνης περιλαμβάνει την εκδήλωση. Υπάρχει το DVD της πειρατικής βραδιάς. Είναι ένα εντυπωσιακό υπερθέαμα, με πειρατές να κατεβαίνουν από το μονοπάτι της Οχιάς. Είναι ο βράχος του Γερολιμένα, ο οποίος σου προκαλεί δέος και μόνο που τον βλέπεις. Εκεί υπάρχει ένα παλιό μονοπάτι, ο παλιός δρόμος δηλαδή της Μάνης. Δεν είχαμε δρόμο στη Μάνη, μονοπάτια υπήρχαν για τους παππούδες μας. Από εκεί κατέβαιναν από τα χωριά επάνω, το Κατουπάκι, την Οχιά, όλα αυτά τα χωριά, κατέβαιναν με τους γαϊδάρους και τα μουλάρια να κουβαλήσουν πράγματα από το καράβι που ερχόταν από τον Πειραιά και έφερνε τις προμήθειες. Κατέβηκαν οι πειρατές με πυρσούς αναμένους από το μονοπάτι αυτό του βράχου, σε ένα απίστευτο σκηνικό, όπου το σκοτάδι του βράχου με τους δύο προβολείς που πέφτουν πάνω και τις δάδες αναμένες δημιουργούσε μια ανατριχιαστική ατμόσφαιρα. Έφτασαν μέχρι την παραλία του Γερολιμένα, μπήκαν στις βάρκες και μετά ξεκίνησε μια ναυμαχία, κυριολεκτική ναυμαχία, με ανατινάξεις, εκρήξεις και πολλά βεγγαλικά και εφέ, επινόηση των μπουρλοτιέριδων των δικών μου κάτω στη Μάνη. Έχω ένα team πειρατών, οι οποίοι είναι πραγματικοί πειρατές, σύγχρονοι και παλιοί πειρατές. Όποιος δεν δει το βίντεο από την πειρατική βραδιά δεν μπορεί να καταλάβει πως πραγματικά όπως το περιγράφεις είναι. Νομίζει κανείς ότι γίνεται πόλεμος, γίνεται μάχη, ανάβουν φωτιές στη θάλασσα, κοκκινίζει η θάλασσα, ο βράχος, ο Γερολιμένας πυρπολείται κυριολεκτικά, γίνονται εκρήξεις, ανατινάξεις, τα παιδιά είναι μέσα στο πάθος και φωνάζουν. Είναι μια σκέτη ανατριχίλα. Θα δούμε και φέτος πάλι πειρατική βραδιά. Θα το οργανώσουμε. Νομίζω ότι δεν θα εγκαταλείψω. Σκέφτομαι κάτι άλλο να κάνω φέτος, γιατί έχουμε λαμπρές σελίδες στη μανιάτικη ιστορία. Σκέφτομαι μήπως στο ίδιο σκηνικό δεν αναπαραστήσουμε αυτό το ιστορικό γεγονός. Δηλαδή δεν προβάλλουμε. Νομίζω ότι έχει προβληθεί αρκετά η πειρατεία στη Μάνη. Κάναμε πρόσφατα και την εκπομπή το 60 λεπτά Ελλάδα με τον Νίκο Μάνεση και έδειξε την πειρατική βραδιά στην εκπομπή του. Δηλαδή, οι Μανιάτες, ναι, ήμασταν πειρατές και είχαμε λαμπρή δόξα ως πειρατές, γιατί ως πειρατές καταφέραμε να έχουμε και αυτό το ετοίμο πόλεμο που ήταν επαρκές για να ελευθερώσουμε την Ελλάδα, γιατί η συμβολή των Μανιατών στην Ελληνική Επανάσταση ήταν τεράστια. Φέτος λοιπόν σκέφτομαι να κάνω αναπαράσταση, έτσι το λέω πρώτη φορά σε εσάς, κυρία Τσέκα. Και είναι τιμή και δική μου που το λέω σε εσάς, γιατί είστε φίλοι αγαπημένοι και με έχετε βοηθήσει σε πολλά. Σκέφτομαι λοιπόν φέτος, με τα παιδιά τα δικά μου, να κάνουμε αναπαράσταση της ναυμαχίας του Λάμπρου Κατσόνη στο Πορτοκάλιο. Δεν ξέρω πώς θα μπορέσει ο κόσμος, γιατί στην πειρατική βραδιά στη Γερολιμένα έχουμε φέτος 5.000 κόσμο. Η μόνη δυσκολία θα είναι πώς θα μπορέσει να έρθει στο Πορτοκάλιο, που είναι ένας δρόμος μόνο. Αυτό είναι το μόνο πρόβλημα που έχω. Κατά τα άλλα, το σκηνικό με το κάστρο στο Αχίλλειο απέναντι, την παραλία που θα μπορέσει να είναι ο χώρος που θα παρακολουθήσουν τα δρόμενα. Μια ναυμαχία που θα εκτελεχθεί όλη στη θάλασσα και την προσπάθεια ολόκληρη του τουρκικού στόλου και της γαλλικής φρεγάτας που ήθελε να εκδικηθεί το Λάμπρο Κατσόνη για την ζημιά που υφίστανται τα γαλλικά πλοία στο εμπόριό τους, προσπαθούν να μπουν στον κόλπο στο Πορτοκάλιο και να χτυπήσουν το σώμα του Κατσόνη, ο οποίος ήταν μαζί με τον πατέρα του Οδυσσέα Δρούτσου μέσα στο Πορτοκάλιο και τους Μανιάτες. 3 μέρες πολιορκούσαν το Πορτοκάλιο. 3 φορές τους άφησαν οι Μανιάτες να πλησιάσουν. Έφτασαν στα βράχια οι βάρκες, οι Γάλλοι και οι Τούρκοι, κατέβηκαν στα μανιάτικα κοφτερά βράχια και νόμιζαν ότι μπορούν εκεί να περπατήσουν και να έρθουν να πολεμήσουν σώμα με σώμα. Οι δικοί μας απλώς τους άφησαν να κομματιαστούν πάνω στις βράχες μας. Έτσι τους έκανα και τέλειωσε η υπόθεση.
Είναι μια λαμπρή ιστορία, είναι μια λαμπρή σελίδα της ιστορίας. Δεν έχει αναδειχθεί επαρκώς. Την αναδείξαμε κατά ένα μέρος πάλι στα Τενάρια με τον Κυριάκο Μιχαλολιάκο, όταν κάναμε αδελφοποίηση με το Δήμο της Γραδιάς. Και στη συνέχεια ο Δήμαρχος Γραδιάς, που είναι πολύ, πολύ φίλος μου, το 2011 με είχε κεντρική ομιλήτρια στην εκδήλωση στο Χάνι της Γραδιάς και μίλησα για το πώς οι Μανιάτες διέσωσαν τον πατέρα του Οδυσσέα Ανθρούτσου και διέφυγε από το Πορτοκάγιο, από το κάστρο του Πορτοκάγιο και τον περαίωσαν μέχρι το Αίγιο, τον έφτασαν όλοι, διέσχισαν όλη την Πελοπόννησο. Ξέρετε, αν δεν ήταν οι Μανιάτες να διασώσουν, αυτό τους το είπα στη Γραβιά, τον πατέρα του Οδυσσέα Ανθρούτσου, πώς θα υπήρχε ο ήρωας Επανάστασης. Παντού βρίσκουν οι Μανιάτες κάτι να μας οφείλουν όλοι τα σημαντικά. Είμαστε περήφανοι γιατί τα βρίσκουμε πάντα. Όχι, ιστορικά υπάρχουν. Ισχύουν, μα ισχύουν και να βρίσκουμε και να αναδεικνύουμε. Και δεν έχουν αναδειχθεί και επαρκώς. Μπορούν να αναδειχθούν. Πολλά από την ιστορία της Μάνης δεν έχουν αναδειχθεί όπως τα και την ιστορία της Ελλάδος και ιστορικά γεγονότα. Και την ιστορία του Πειραιά. Και του Πειραιά, γιατί είμαστε εδώ, γιατί έχουμε τις εκλογές, τις οποίες, όπως είπαμε, είστε υποψήφοι, και θα ήθελα να ξέρω, να αφήσουμε λοιπόν το Μανιάτικο προσωρινά, γιατί θέλω από τώρα να ανανεώσουμε το ραντεβού για μια εκπομπή μόνο για τη Μάνη. Γιατί όπως τα περιγράφετε, είναι σαν να μας μεταφέρετε στα ιστορικά γεγονότα και από εκεί να στεκόμαστε να το παρακολουθούμε. Εντάξει, είναι η δουλειά μου. Έχω κάνει έρευνα και για το διδακτορικό μου για την ιστορία της Μάνης και είναι κάτι που το αγαπώ και το έχω ψάξει πολύ. Λοιπόν, οπότε θα τα πούμε αναλυτικά κάποια στιγμή αυτά τα της Μάνης. Αλλά να πούμε για τα του Πειραιά. Για την πόλη εδώ, που όπως είπαμε, από όταν έχετε γεννηθεί, έχετε μεγαλώσει και δραστηριοποιήσετε, και τώρα ζητώντας την ψήφο εκ νέου των συμπολιτών, θα ήθελα να μου πείτε πώς οραματίζεστε εσείς τον Πειραιά. Δηλαδή, σε 5 χρόνια από τώρα, εάν έχει εκλεγεί ο Βασίλης Μιχαλολιάκος και είστε και εσείς δημοτική σύμβουλος στη Δημοτική Αρχή, γιατί άλλο να είσαι σε έναν συνδυασμό που δεν έχει εκλεγεί και άλλο σε αυτόν που έχει εκλεγεί, πώς θα θέλετε να είναι ο Πειραιάς, τι να έχει γίνει? Εγώ από πλευράς μου οπωσδήποτε θα ήθελα να έχω μία θέση ευθύνης προκειμένου να μπορώ να κάνω όλα αυτά που νομίζω ότι μπορώ να κάνω και να αναπτύξω δραστηριότητες που να συμβάλλουν στην αναβάθμιση της πόλης μου. Απ' την άλλη, γενικότερα, οραματίζομαι έναν Πειραιά με καλύτερες υποδομές. Είναι σημαντικό να υπάρχουν υποδομές σε μια πόλη. Πάσχει σε αυτό το τομέα ο Πειραιάς και αναγνωρίζω και το έλλειμμα που υπάρχει, το οικονομικό έλλειμμα. Επίσης, αναγνωρίζω ότι το κέρδος του Πειραιά αυτή τη στιγμή, καθώς ο Δήμαρχος έχει καταφέρει πραγματικά να απορροφήσει από το ΕΣΠΑ, που είναι αυτή τη στιγμή ο μόνος πόρος χρηματοδότησης ή ένας από τους πιο βασικούς ή τους ελάχιστους πόρους χρηματοδότησης στο ΕΣΠΑ για τις δημόσιες υπηρεσίες και για τους Δήμους, έχει καταφέρει σε πολύ μεγάλο ποσοστό να απορροφήσει κονδύλια από το ΕΣΠΑ, ο Δήμος του Πειραιά, και είναι ένας από τους Δήμους με το μεγαλύτερο ποσοστό απορρόφησης ΕΣΠΑ. Αυτός είναι ένας τρόπος να βρεθεί χρηματοδότηση, να αναβαθμιστεί από πλευράς υποδομών και δραστηριοτήτων. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Τι θα αλλάζατε στην πόλη, οπωσδήποτε, αν μπορούσατε? Ναι, θα σας πω κάτι. Και τι δεν θα αλλάζατε? Δεν θα άλλαζα τους Πειραιώτες. Μ' αρέσει ο Πειραιώτης που είναι... Μ' αρέσει ο Πειραιάς που είναι χωριό. Και τι σημαίνει αυτό που λέω? Εμείς οι Πειραιώτες γνωριζόμαστε όλοι μεταξύ μας. Είμαστε φίλοι, γνωστοί με τα ονόματά μας. Ο Πειραιάς μπορεί να είναι δίπλα στην Αθήνα, αλλά δεν είναι χαοτικός όπως είναι η Αθήνα. Ούτε συνδέουμε εμείς οι Πειραιώτες την πορεία μας με την Αθήνα. Την ξεχωρίζουμε. Ο Πειραιάς είναι πραγματικά χωριό. Οι Πειραιώτες είναι ζεστοί άνθρωποι, έχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά ιδιοσυγκρασίας και ταυτότητας. Έχουν αυτή τη μαγιά, έχουν αυτό το... Και οπωσδήποτε ως λιμάνι είμαστε μια πόλη χαρούμενη. Εγώ θα ήθελα, γιατί έτσι δουλεύω και με τους ανθρώπους και με τα παιδιά μου στο σχολείο και με τις δραστηριότητες μου στα πολιτιστικά, θα ήθελα μια ζωντανή πόλη. Μία πόλη με πολλές δραστηριότητες, πολίτες που συμμετέχουν ενεργά,
πολίτες με εθελοντική δράση σε διάφορα, να δοθούν κίνητρα σε νέους ανθρώπους, όπως αυτό που σας είπα, στη Μάνη. 200 παιδιά ήταν μαζί μου και κάναμε την πειρατική βραδιά. Ξέρετε με τι κέφι δουλέψαμε 15 μέρες, από 1η Αυγούστου μέχρι τις 14, πρόβες, να μου φέρνουν ό,τι χρειαζόταν. Τις δάτες, να μου γεμίσουν τα φαναράκια, σκέφτονταν για μένα πριν από μένα. Αλλά υπήρχε μία ζέση, μία γενικότερη και μία αγκαλιά. Δηλαδή, αυτό το πράγμα μπορεί να λειτουργήσει στο Πειραιά, μπορεί ο Πειραιώτης να νιώσει ενεργός. Αυτή τη στιγμή, με το ποσοστό ανεργίας που υπάρχει, χρειάζεται και διέξοδος. Χρειάζεται διέξοδος δημιουργική για τον κάθε άνθρωπο, για τον Πειραιώτη, για τον οποιονδήποτε σε αυτή τη χώρα και χρειάζεται και μια ψυχική ανάταση ο πολίτης αυτής της χώρας, γιατί έχουμε καταρακωθεί κυριολεκτικά από όλα αυτά από την κακοδαιμονία των τελευταίων χρόνων σε αυτό το κράτος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Οπωσδήποτε θα ήθελα ανάπτυξη, οπωσδήποτε θα ήθελα δουλειά για τον κόσμο, γιατί το θέμα της επιβίωσης είναι σημαντικό και πλήττει την πόλη του Πειραιά, γιατί η πόλη του Πειραιά έχει φτωχογειτονιές. Δεν είμαστε λεφτάδες Πειραιώτες, είμαστε λαϊκοί τύποι όλοι μας, αλλά είμαστε περήφανοι, είμαστε δουλευταράδες, έχουμε ιδέες. Νομίζω ότι μπορεί να βελτιωθεί πολύ και το επίπεδο ζωής και η ζεστασιά και η ανθρωπιά που πρέπει να αποπνέει μια πόλη. Αγαπημένες συνήθειες στην πόλη, τι σας αρέσει έτσι να κάνει? Κοιτάξτε, προσφάτως έχω παθιαστεί με το Δημοτικό Θέατρο. Δεν έχω χάσει παράσταση. Γίνεται εξαιρετική δουλειά και από την Επιτροπή του Θεάτρου και τον Καλλιτεχνικό Διευθυντή. Έχω παρακολουθήσει σχεδόν όλες τις παραστάσεις, μία και μία εκλεκτές, πραγματικά πολύ ωραία, πολύ καλωστημένες και πολύ ωραίο θέαμα προσφέρει το θέατρό μας. Είχα την τύχη να πάω με τον κύριο Τζαμαριά στην οροφή του θεάτρου. Εκεί θα ήθελα, έτσι το προτείνω από εδώ, δεν ξέρω, το είπα και στον ίδιο, τα παιδιά των σχολείων του Πειραιά να έχουν τη δυνατότητα να επισκεφθούν την οροφή και να πάτε κι εσείς, κυρία Τσέγκα. Είναι όλη η παλιά κατασκευή του θεάτρου. Ο πολυέλαιος με το μηχανισμό, το ξύλινο αυτό του πολυελαίου που ήταν του 19ου αιώνα, των πρώτων χρόνων λειτουργίας του θεάτρου. Όλη η ξύλινη κατασκευή που συγκρατεί το θόλο της οροφής του θεάτρου. Πολύ, πολύ σημαντική αρχιτεκτονική εμπειρία για μένα και θα ήταν πραγματικά ένας χώρος ξενάγησης για τους μαθητές και τα παιδιά του Πειραιά να δουν, να γνωρίσουν, να αγαπήσουν αυτό το θέατρο, το οποίο πρέπει, και κάνω θερμή έκκληση, να σεβαστούμε με κάθε τρόπο. Δηλαδή, τίποτα να μην χαλάσει σε αυτό το κόσμο. Τίποτα. Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί μετά από κόπο και προσπάθεια ετών, όταν φτιάχνουμε κάτι, συνηθίζουμε οι Έλληνες, έχουμε την κακιά συνήθεια να μην το σεβόμαστε και να μην το προσέχουμε όπως θα έπρεπε. Ας ελπίσουμε ότι στο Δημοτικό Θέατρο της πόλης μας, του Πειραιά, θα φερθούμε λίγο πιο σωστά. Να πω και κάτι ακόμα. Θα παρακαλέσω εκείνα τα παιδάκια με τα πατίνια που κάθονται και κάνουν το πατινάζ πάνω στα μάρμαρα στην πρόσωψη του θεάτρου. Σας παρακαλώ καλά μου παιδάκια, πηγαίνετε αλλού. Απλές καθημερινές τιμές του Πειραιά που ίσως θα αλλάζανε, ένα κάτι που θα αλλάζανε. Εγώ έχω πάει και 3 φορές και τους έχω πει για παιδιά, γιατί το θέατρό μας. Σ' ακούσανε? Το κουβέντιασε ο Δήμαρχος που τέλος πάντων είπε ότι πρέπει να φτιάξουμε κάτι για το. Πώς λέγεται και να κάνουμε ειδικό χώρο λοιπόν, να πηγαίνουμε εκεί για να φέρουμε τα μάρμαρα του Δημοτικού Θεάτρου. Τέλος πάντων. Αγαπημένη ανάμνηση. Εγώ που είμαι πιο παραδοσιακή, πάντως άμα ήμουν μανούλα θα τους έφερε και ένα ραβδί. Εντάξει. Αγαπημένη ανάμνηση από την πόλη, έτσι από τα παιδικά σου χρόνια, εσύ τι θυμάσαι εδώ στην πόλη? Το Πασαλιμάνι. Οι βόλτες που κάναμε με τους φίλους μου, παίρναμε το 1909, τότε έφευγε από τα Μανιάτικα που μένω, κατεβαίναμε στον Άγιο Βασίλη
και πηγαίναμε με τα πόδια όλη την Πειραϊκή, τα τείχη του Θεμιστοκλή. Δηλαδή ήταν για μένα υπέροχη βόλτα. Με τα πόδια όλη την Πειραϊκή και μετά πηγαίναμε κάτω στο Πασαλιμάνι και με το χαρτζηλίκι μας τα τρώγαμε, πίναμε καφέ, αυτά. Λοιπόν, γέννημα θέμα. Είναι κάτι που μου αρέσει να κάνω και τώρα. Η βόλτα αυτή. Βεβαίως και η μονοδρόμηση της Πειραϊκής έχει βοηθήσει πάρα πολύ τους περιπατητές στο κομμάτι αυτό. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, γέννημα θέμα τη ρώτησα. Ένα στοιχείο που θέλουμε να έχουμε οι δημοτικοί μας σύμβουλοι, να γνωρίζουν καλά την πόλη. Εσείς έχετε και όρεξη να προσφέρετε σε αυτή την πόλη. Έχετε αποδείξει ότι έχετε και ιδέες και όταν τις αποφασίσετε να τις υλοποιήσετε δεν σταματάτε σε εμπόδια. Προχωράτε μέχρι να γίνει Δεν με σταματάει κανείς. Δεν έχει καταφέρει να με σταματήσει κανείς. Ευτυχώς. Προσπάθησα κάποιοι. Ευτυχώς δεν σας έχουν σταματήσει και είστε και το πρόσωπο που ίσως αποδεικνύει ότι ο Δημοτικός Συνδυασμός μας Ενώνει Πειραιάς δεν μένει σε κομματικά στεγανά, αλλά έχει ως κυρίαρχο, ως ορόσημο την πόλη μας, τον Πειραιά, που αυτό είναι που μας ενώνει. Έτσι. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Τσέλια. Και στην νέα θητεία, γιατί θεωρούμε ότι θα εκλεγείτε, να μπορείτε να κάνετε τους πρώτους σταυρούς, το πιο πιθανό είναι να εκλεγείτε. Έχει πολλούς εκλεκτούς υποψηφίους στο ψηφοδέλτιο του Βασίλη του Μιχαλολιάκου. Σίγουρα θα δυσκολευτούν οι ψηφοφόροι να βάλουν στο τότε ας βάλω ένα εάν μπροστά. Εάν εκλεγείτε, θα σας ευχόμαστε να μπορέσετε να κάνετε πράξη όλα αυτά που έχετε